Θα εστιάσω λίγο στην πολιτική συμπεριφορά των προσφύγων την περίοδο των Μεσοπολέμων. Είναι γενικά αποδεκτό ότι ο προσφυγικός κόσμος επηρέασε με την ψήφο του τον εκλογικό χάρτη της χώρας, κυρίως προς όφελος των βενιζελογενών κομμάτων, καθώς γύρω από το δίπολο του βενιζελισμού ως εκφραστή της προσφυγικής βούλησης και της Νέας Ελλάδας και του αντιβενιζελισμού ως εκπροσώπου της παλαιάς Ελλάδας και των γηγενών Ελλήνων, κινήθηκε σε μεγάλο βαθμό η πολιτική ζωή της χώρας, τουλάχιστον έως τα μέσα της δεκαετίας του 1930. Αυτό το σχήμα, ακόμη και αν κανείς ήθελε να το ξεχάσει, φρόντιζαν να του το υπενθυμίζουν συνεχώς τα εμπριστικά πρωτοσέλιδα των βενιζελικών εφημερίδων, τα καταχωρημένα ψηφίσματα και οι δεκάδες διακηρύξεις προσφυγικών σωματείων και οργανώσεων, παραμονές κάθε εκλογικής αναμέτρησης. Από την άλλη πλευρά βεβαίως ξεχύλιζαν και τα δημοσιεύματα στις αντιβενιζελικές εφημερίδες με συχνές επιθέσεις εναντίον των προσφύγων, κατηγορώντας τους άλλοτε για ανώθευση του εκλογικού αποτελέσματος με τη χρήση πολλαπλών εκλογικών βιβλιαρίων και εκφράζοντας τον φόβο των γηγενών πως θα γίνονταν οι ίδιοι πρόσφυγες λόγω της φιλοπροσφυγικής οικονομικής πολιτικής που πίστευαν ότι ακολουθούσαν οι βενιζελικές κυβερνήσεις. Θα λέγαμε ότι ολόκληρη η πολιτική ζωή της χώρας στη διάρκεια του Μεσοπολέμου είχε έντονα τα στοιχεία του λαϊκιστικού πελατειακού συστήματος που ήταν άλλωστε γνωστό στη χώρα ήδη από τη συγκρότηση του ελληνικού βασιλείου το 19ο αιώνα. Η αντιπαράθεση τώρα γύρω από την πολιτική συμπεριφορά των προσφύγων ξεκίνησε από τις πρώτες κιόλας ημέρες της άφιξής τους. Η πρώτη μάχη δόθηκε γύρω από το ζήτημα της συμμετοχής των προσφύγων στην εκλογική διαδικασία. Οι πρόσφυγες στη μεγάλη τους πλειοψηφία είχαν έρθει από την Οθωμανική Αυτοκρατορία και κατά συνέπεια ελάχιστοι ήταν πολιτογραφημένοι ως Έλληνες υπήκοοι. Έτσι αμέσως προέκυψε το ζήτημα της παραχώρησης αυτούς ελληνικής υπηκοότητας προκειμένου να καταχωρηθούν στη συνέχεια στους εκλογικούς καταλόγους. Το ζήτημα βεβαίως το περιέπλεκε κυρίως ο τεράστιος όγκος του προσφυγικού πληθυσμού που άγγιζε περίπου το 20% του εκλογικού σώματος. Κατά συνέπεια αντιλαμβάνεται κανείς ότι η πολιτική του βαρύτητα ήταν σημαντική. Οι προσπάθειες για τη συλλογική πολιτική έκφραση των προσφύγων υπήρξαν βασικό ζητούμενο και του ίδιου του προσφυγικού κόσμου, ο οποίος ήδη από νωρίς διοργάνωσε διάφορα προσφυγικά συνέδρια, διαφορετικά οι Μικρασιάτες, άλλα οι Πόντιοι, άλλα οι Ανατολικοθρακιώτες, συνέδρια τα οποία πραγματοποιήθηκαν το Σεπτέμβριο του 1923 και στη συνέχεια οδηγήθηκαν σε ένα κοινό πανπροσφυγικό συνέδριο. Ουσιαστικά υπήρχαν δύο απόψεις διαμορφωμένες. Η μία που θεωρούσε επιβεβλημένη τη στήριξη από τους πρόσφυγες των συνδυασμών των κομμάτων του κόμματος των Φιλελευθέρων και άλλη που είχε εκφραστεί κυρίως τον Μιχαήλ Κήρκο, που ζητούσε τη στήριξη όλων των συνδυασμών εφόσον βεβαίως είχαν αντιβασιλικό πρόσημο. Η πρώτη συμμετοχή των προσφύγων σε εκλογική αναμέτρηση στην Ελλάδα έγινε το Δεκέμβριο του 1923 στις βουλευτικές εκλογές που προκήρυξε η επαναστατική κυβέρνηση για την ανάδειξη συντακτικής συνέλευσης. Ήταν εκλογές που κινήθηκαν μέσα σε έντονο πολλωμένο κλίμα. Διαβάζω ένα χαρακτηριστικό πρωτοσέλιδο από την εφημερίδα των Βαλκανίων της Θεσσαλονίκης, εφημερίδα με έντονο προσφυγικό χαρακτήρα. Εφόσον οι τουρκικές ψήφοι επηρέαζαν κατά το παρελθόν τας εκλογάς, ας τα επηρεάσουν τώρα και οι Έλληνες, οι πρόσφυγες. Ωστόσο, η έντονη πολιτικοποίηση της προσφυγικής ψήφου δεν περιοριζόταν μόνο σε εθνικό επίπεδο. Ήταν λογικό να υποθέσει κανείς ότι εκφραζόταν και σε τοπικό επίπεδο, σε επίπεδο δημοτικών εκλογών. Βεβαίως, μια προσεκτική ανάλυση της εκλογικής γεωγραφίας σε τοπικό επίπεδο αποκαλύπτει ένα πιο σύνθετο πολιτικο-κοινωνικό περιβάλλον, όπου ναι μεν οι σταθερές υπήρξαν αρκετές, αναδείχθηκαν όμως και αρκετές μεταβλητές, συχνά αναπάντεχες. Ενδεικτική, για παράδειγμα, είναι η περίπτωση των δημαρχιακών εκλογών που διεξήχθησαν σε πανελλαδικό επίπεδο τον Οκτώβριο του 1925, μετά δηλαδή από 12 ολόκληρα χρόνια, λόγω των έκτακτων συνθήκων που είχε δημιουργήσει η πολεμική εμπλοκή της χώρας. Στη Θεσσαλονίκη, για παράδειγμα, οι συγκεκριμένες εκλογές ήταν οι πρώτες επίσημες εκλογές στην πόλη μετά την απελευθέρωση και πραγματοποιήθηκαν μέσα σε ένα έντονα πολλωμένο κλίμα.
Ήδη από την έναρξη της εκλογικής περίοδου είχε καταστεί εμφανές ότι η προσφυγική ψήφος θα έπαιζε καταλυτικό ρόλο, αφού οι πρόσφυγες προσέγγιζαν το 50% περίπου του πληθυσμού. Παραμονές των εκλογών, η βενιζελική παράταξη στη μακεδονική πρωτεύουσα διχάστηκε, με αποτέλεσμα να εμφανιστούν αρκετοί πολιτικοί συνδυασμοί, στους οποίους ηγούνταν πρόσωπα όπως ο παλαιός διορισμένος δήμαρχος της πόλης Κωνσταντίνος Αγγελάκης, αλλά και νέοι πολιτικοί άνδρες όπως για παράδειγμα ο Μινάς Πατρίκιος. Ο διχασμός της βενιζελικής παράταξης βρήκε αντανάκλαση στα πρωτοσέλιδα του φιλικού της τύπου, με την εφημερίδα Μακεδονία να στηρίζει την υποψηφιότητα του ήδη υπηρετούντα δημάρχου Πέτρου Συνδίκα, ο οποίος είχε και τη στήριξη της Συνομοσπονδίας Προσφύγων, ενώ τα μακεδονικά νέα στήριζαν την υποψηφιότητα του πρώην δημάρχου Κωνσταντίνου Αγγελάκη, υποστηρίζοντας και αυτοί με τη σειρά τους ότι η πλειοψηφία των προσφύγων είχε ταχθεί υπέρ του. Η διασπορά των βενιζελικών ψηφοφόρων, αλλά και η χαμηλή συμμετοχή στις εκλογές λειτουργήσε τελικά εναντίον και των δύο υποψηφίων και υπέρ του Μινά Πατρίκιου, πρόσφυγα από την Καλλικράτεια της Ανατολικής Θράκης. Ο Πατρίκιος εκλέχθηκε δήμαρχος με ποσοστό 30% έναντι 26% του Αγγελάκη και μόλις 15% του Συνδίκα. Ωστόσο, μέσα σε ένα πολλωμένο κλίγμα, ο τότε δικτάτορας Θεόδωρος Πάγκαλος αποφάσισε να ακυρώσει τη βουλευτική εκλογή Θεσσαλονίκης με βασικό επιχείρημα τη χαμηλή προσέλευση, διατάσσοντας την επαναπροκήρυξή τους. Εντύπωση βεβαίως προκαλεί μια δήλωση που έκανε ο Πάγκαλος κατά τη διάρκεια της επίσκεψής του στη Θεσσαλονίκη, στην οποία υποστήριζε πως δεν ήταν δυνατό να εκλεγεί πρόσφυγας δήμαρχος στην πόλη πριν παρέλθουν τουλάχιστον 4 χρόνια από τον ερχομό των προσφύγων. Επρόκειτο δίχως αμφιβολία για έναν πολιτικό κινησμό. Προφανώς για τον δικτάτορα οι πρόσφυγες ήταν ευπρόσδεκτοι ως εκλογική πελατεία, αλλά οπωσδήποτε δεν γινόταν αποδεκτή ανεξέλεγκτη δράση τους. Ο Πάγκαλος ήταν ενήμερος πως η πλειοψηφία των εκλεγμένων δημοτικών συμβούλων στην πόλη της Θεσσαλονίκης ήταν πρόσφυγες, γεγονός που προφανώς τον είχε δυσαρεστήσει, πόσο μάλλον που ακόμη και ο πρώτος σε σταυρούς δημοτικός σύμβουλος, ο πόντιος γιατρός Θεοφύλακτος Θεοφυλάκτου, είχε λάβει πολύ περισσότερους ψήφους από τον εκλεκτό του Πρωθυπουργού, τον Κωνσταντίνο Αγγελάκη. Οι επαναληπτικές εκλογές οδήγησαν σε νέο διχασμό, ο Συνδίκας αποσύρθηκε, παρέμειναν οι Πατρίκιος και Αγγελάκης, οι προσφυγικές οργανώσεις διχάστηκαν εκ νέου. Όμως τελικά ο θεωρούμενος και ως αριστερός Μινάς Πατρίκιος συγκέντρωσε εκ νέου την εμπιστοσύνη των Θεσσαλονικαίων και μάλιστα με αυξημένο ποσοστό που έφτασε το 50%. Η πολιτικοποίηση της προσφυγικής ψήφου δεν περιορίστηκε όμως μόνο στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Στην πόλη της Σάμου, για παράδειγμα, οι πρόσφυγες που βρίσκονταν εγκατεστημένοι εκεί ήρθαν σε αντιπαράθεση μέσω των εφημερίδων με όσους τους κατηγορούσαν ως τουρκόφωνους, τουρκομερίτες και ως μη γνωρίζοντες τα έθιμα της Σάμου. Δημοσιοποίησαν μάλιστα την απόφασή τους να στηρίξουν τον βενιζελικό υποψήφιο Γεώργιο Σούτο έναντι του βενιζελικού ανθυποψηφίου του. Άλλωστε, στο ψηφοδέλτιο του Σούτου είχαν βρει πολιτική στέγη και αρκετοί πρόσφυγες. Τελικά, ο Σούτος εξελέγει δήμαρχος του Δήμου Λιμένος Βαθέως, συγκεντρώνοντας 759 ψήφους, ενώ ο βασικός του αντίπαλος, Ξενοκράτης Ιορδανίδης, έλαβε 480. Στην πόλη των Χανίων πάλι, ο λαϊκισμός γύρω από την προσφυγική ψήφο αναδείχθηκε εξίσου έντονος. Είμαστε πάντα στις δημοτικές εκλογές του 1925. Η σύγκρουση ανάμεσα στους δύο υποψηφίους, τον υπηρετούντα βενιζελικό δήμαρχο Εμμανουήλ Μουντάκη και τον Γεώργιο Σύφακα, υπήρξε μεγάλη. Η εφημερίδα Κήρυκας Χανίων υποστήριζε τον Σύφακα, υποστηρίζοντας ότι ο Μουντάκης, ο οποίος ήταν εκλεκτός των προσφύγων, ήταν σκληρότερος των δημίων των προσφύγων, ζήτησε να αφαιρέσει το λίγο νέμα το οποίο να φύκαν εις τινάς εξ αυτών οι τσέτιδες του Κεμάλ. Βλέπετε το λεξιλόγιο που είναι πάρα πολύ επιθετικό. Παρ' όλα αυτά, το αποτέλεσμα των εκλογών δεν στάθηκε ευνοϊκό για τον Σύφακα, γεγονός που οδήγησε την εφημερίδα Κήρυκας, όπως έκαναν πολλές εφημερίδες της εποχής, να προχωρήσει σε καταγγελίες για νοθεία. Παρόμοια ήταν η εικόνα και στην πόλη της Αθήνας, όπου δήμαρχος εξελέγει ο βενιζελικός Σπυρίδων Πάτσης, επικρατώντας του Σπυρίδωνα Μερκούρη.
Και αυτό παρότι ο ίδιος ο Μερκούρης είχε ακολουθήσει μια συμφιλιωτική τακτική απέναντι στους πρόσφυγες, μάλιστα παραμονές εκλογών, εξέφρασε την απορία του γιατί αποκαλούνταν πρόσφυγες όσοι είχαν έρθει από τη Μικρά Ασία, τον Πόντο και την Ανατολική Θράκη, αφού σύμφωνα με τον ίδιο δεν ήταν πρόσφυγες, αλλά Έλληνες και δι' εκ των γνησιωτέρων. Ωστόσο, το ρεπορτάζ των εφημερίδων αναδεικνύει πως η πλειονότητα των προσφύγων δεν συγκινήθηκε από το συμφιλιωτικό κήρυγμα του Μερκούρη και ψήφισε υπέρ του βενιζελικού υποψηφίου Σπυρίδωνα Πάτσι. Η ανακοίνωση όμως των εκλογικών αποτελεσμάτων φαίνεται πως γέμισε με πίκρα τον Μερκούρη, οδηγώντας τον να μεταβάλει την ευνοϊκή στάση που είχε έως τότε δείξει έναντι του προσφυγικού κόσμου. Με δημοσίευσή του στις εφημερίδες υποστήριξε ότι το εκλογικό αποτέλεσμα υπήρξε προϊόν των συκοφαντικών και ασυνειδήτων διαδόσεων εναντίον του, πως τάχα θα απομάκρυνε τους πρόσφυγες από τα παραδείγματα όπου βρίσκονταν εγκατεστημένοι καταδιώκοντάς τους. Αρνούμενος μάλιστα να αποδεχθεί την ήττα του, αποκάλεσε τον εαυτό του δήμαρχο των γηγενών Αθηναίων, ενώ στην υποψήφιό του εκλεκτό του συνοικισμού των Ποδαράδων, της Νέας Ιωνίας δηλαδή. Αυτή η πολιτικοποίηση της ψήφου παρατηρήθηκε και κατά τη διάρκεια των επόμενων δημαρχιακών εκλογών το 1929. Ωστόσο φαίνεται πως τα αρνητικά αισθήματα των προσφύγων για τους βασιλικούς είχαν εν μέρει αυλυνθεί. Σε αυτό πιθανότατα συνέβαλε και η ελληνοτουρκική προσέγγιση με πρωτοβουλία του ίδιου του Ελευθέριου Βενιζέλου, κάτι που σε αρκετές περιπτώσεις προκάλεσε την προσφυγική ορμή. Στην πόλη της Αθήνας, παραμονές των δημαρχιακών εκλογών, η εφημερίδα Προσφυγικός Κόσμος εξέφρασε τη σαφή προτίμησή της για επανεκλογή του δήμαρχου Σπυρίδωνα Πάτσι. Δημοσίευσε μάλιστα και έναν ενιαίο κατάλογο με υποψηφίους από όλα τα κόμματα, οι οποίοι θεωρούνταν φιλικοί προς τα αιτήματα των προσφύγων. Και μπορεί ο Πάτσης να ιτήθηκε εκλογικά από τον Σπυρίδωνα Μερκούρη, η ίδια εφημερίδα όμως υποστήριξε πως παρά το γεγονός ότι η εκλογή του Μερκούρη δεν της ήταν εξαιρετικώς ευχάριστος, ωστόσο αποτελούσε απόδειξη πως ο προσφυγικός κόσμος δεν χειραγωγούνταν, αλλά μπορούσε να διαγνώσει το συμφέρον του και να πράξει αναλόγως. Ήταν δηλαδή μια ευθεία βολή εναντίον της ελληνοτουρκικής προσέγγισης. Έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον να παρατηρήσει κανείς πως η περιχαράκωση της προσφυγικής ψήφου δεν περιοριζόταν αποκλειστικά ανάμεσα στους διαφορετικούς πολιτικούς σχηματισμούς, αλλά επεκτηνόταν ακόμη και εντός του ίδιου κόμματος. Χαρακτηριστικό προς αυτή την κατεύθυνση είναι άρθρο που δημοσιεύθηκε και πάλι στον προσφυγικό κόσμο με τίτλο «Μια κακοήθεια εις βάρος των προσφύγων». Σε αυτό το δημοσίευμα και με αφορμή ότι στις δημοτικές εκλογές της Αθήνας είχαν εκλεγεί μόλις 2 πρόσφυγες δημοτικοί σύμβουλοι από τη μειοψηφία και ένας μόνο στον Πειραιά, υποστηρίχθηκε η άποψη πως αδιακρίτως πολιτικής ιδεολογίας οι πλήστοι γηγενείς εκλογής διέγραψαν τους πρόσφυγες εκ των ψηφοδελτίων. Επρόκειτο ουσιαστικά για καταγγελία διχασμού ανάμεσα σε πρόσφυγες και γηγενείς, ανεξαρτήτως της εκλογικής προτίμησής τους. Και δεν υπάρχει σαφέστερη απόδειξη γι' αυτό από το αποτέλεσμα των δημοτικών εκλογών στο Δήμο Ηρακλείου. Εκεί η παράταξη των Βενιζελικών διασπάστηκε ανάμεσα στον δήμαρχο Ιωάννη Βογιατζάκη και τον Μινά Γεωργιάδη. Το σχίσμα εκμεταλλεύτηκε ο πρόσφυγας Ανδρέας Παπαδόπουλος, πρώτος σε αριθμό ψήφων στις εκλογές του 25 με το συνδυασμό του Βογιατζάκη, ο οποίος αποφάσισε να διεκδικήσει το αξίωμα του δημάρχου, προσβλέποντας τον μεγάλο αριθμό προσφύγων που είχαν εγκατασταθεί στην πόλη. Η υποψηφιότητα του Παπαδόπουλου όμως εκτόνωσε ως ένα βαθμό την κόντρα μεταξύ των βενιζελικών υποψηφίων, οι οποίοι κατηγορούσαν από κοινού τον πρόσφυγα υποψήφιο πως χωρίς εδώ είχε ξεχάσει πως δεν ήταν Ηρακλειώτης. Τελικά βέβαια ο Παπαδόπουλος τριάμβευσε στις εκλογές και εκλέχθηκε δήμαρχος Ηρακλείου. Φαίνεται όμως ότι τον στήριξαν με την ψήφο τους και αρκετοί αντιβενιζελικοί ψηφοφόροι σε μια προσπάθεια να υπονομεύσουν τη βενιζελική παράταξη. Το ίδιο φαινόμενο παρατηρήθηκε και στην πόλη της Θεσσαλονίκης, όπου οι Βενιζελικοί πρότειναν ως υποψήφιο δήμαρχο τον γηγενή κτηματία Κωνσταντίνο Αγγελάκη, οι πρόσφυγες όμως εξέφρασαν την έντονη αποδοκιμασία τους. Οι Πόντιοι πρότειναν τον γιατρό Θεοφύλακτο Θεοφυλάκτου, ενώ οι Μικρασιάτες τον πρώην βουλευτή Σμύρνης στο Οθωμανικό Κοινοβούλιο Χατζικυριακού.
Ο διαφαινόμενος διχασμός των Βενιζελικών οδήγησε τον Νοβάρχη να λάβει μια καινοφανή απόφαση παραμονές των εκλογών, τη διενέργεια δηλαδή ξεχωριστών κοινοτικών εκλογών στους προσφυγικούς συνοικισμούς Χαρμάνκιο, Λεμπέτ, Καραϊσίν, Μενεμένης και Κουκλουτζά. Μοιραία η κατάσταση περιπλέχθηκε ακόμη περισσότερο, οι πρόσφυγες διαιρέθηκαν και το αποτέλεσμα ήταν να εκλεγεί δήμαρχος της πόλης ο αντιβενιζελικός Νικόλαος Μάνος. Σε γενικές γραμμές, μπορεί να υποστηριχθεί πως η πολιτικοποίηση της προσφυγικής ψήφου και η διοχέτευσή της προς τα βενιζελογενή κόμματα υπήρξε μια σταθερά της περίοδου του Μεσοπολέμου, ιδίως στο επίπεδο των εθνικών εκλογών. Ωστόσο, στο επίπεδο των δημοτικών εκλογών της εποχής επισήλθαν και άλλοι παράγοντες. Μελετώντας τα δεδομένα με άξονα τη μεγάλη εικόνα της εθνικής επικράτειας, φαίνεται πως στις δημοτικές εκλογές του 1925 η ψήφος των προσφύγων αποτέλεσε εν πολλοίς μια εκδήλωση της έντονης αντίδρασής τους απέναντι στον φιλετισμό που καλλιεργούνταν σε βάρος τους από μερίδα του γεγενούς πληθυσμού και των κομμάτων του αντιβενιζελικού χώρου. Τα αισθήματα και τα στερεότυπα όμως εκείνα φαίνεται πως υποχώρησαν προοδευτικά με την πάροδο του χρόνου. Έτσι, η προσήλωση των προσφύγων στα βενιζελογενή κόμματα υπήρξε στα τέλη της δεκαετίας του 20 αποτέλεσμα τόσο των παραδοσιακών δεσμών που τους συνέδεαν με το Βενιζέλο, όσο και απόρρια της πίστης τους προς τα βενιζελικά κόμματα ενδιαφέρονταν πολύ περισσότερο από τους πολιτικούς τους αντιπάλους για την αγροτική και την αστική προσφυγική αποκατάσταση. Αυτή η ποιοτική διαφοροποίηση και αιτιολόγηση της ψήφου αναδεικνυόταν σε παράγοντα που θα μπορούσε να λειτουργήσει αποσυσπυρωτικά όταν και εφόσον οι συνθήκες το επέτρεπαν. Και έτσι έγινε αφού από τις αρχές της δεκαετίας του 1930, ιδιαίτερα στα μεγάλα αστικά κέντρα, όπου το πρόβλημα και το αδιέξοδο της προσφυγικής αποκατάστασης ήταν έντονο, ένα μεγάλο μέρος των προσφύγων στράφηκε προς την αριστερά στο πλαίσιο μιας ταξικής συνειδητοποίησής τους, ενώ κάποιοι μετακινήθηκαν δεξιότερα στο πλαίσιο μιας τιμωρητικής ψήφου για τις επιλογές των Βενιζελικών να θυσιάσουν τα προσφυγικά συμφέροντα στο βωμό της ελληνοτουρκικής προσέγγισης. Αποτιμώντας τις εξελίξεις σε τοπική κλίμακα, μπορεί να παρατηρήσει κανείς πως η περιχαράκωση της ψήφου στις δημοτικές εκλογές δεν ήταν όμως μόνο κάθετη, δηλαδή μεταξύ βενιζελογενών και αντιβενιζελικών εκλογικών συνδυασμών, αλλά και οριζόντια μεταξύ προσφύγων και γηγενών συνοδοιπόρων στο ίδιο εκλογικό ψηφοδέλτιο. Μικρότερης έκτασης, αλλά σίγουρα υπαρκτή, υπήρξε και η κατηγοριοποίηση στο εσωτερικό των ίδιων των προσφυγικών ομάδων σε ποντίους, μικρασιάτες και ανατολικοθρακιώτες υποψηφίους. Τέλος, ιδιαιτερότητες λογικές που σχετίζονταν με την προσωπικότητα των υποψηφίων καθώς και μικροπολιτικές σκοπιμότητες έπαιξαν κρίσιμο ρόλο κυρίως σε περιπτώσεις όπου επιδρούσε ένας συνδυασμός παραγόντων. Γενικά μπορεί να υποστηριχθεί πως παρά το γεγονός ότι το βενιζελικό πρόσημο της προσφυγικής ψήφου δεν αμφισβητήθηκε ουσιαστικά, αλλά μόνο βραχυπρόθεσμα εξαιτίας της ελληνοτουρκικής προσέγγισης, φαίνεται ότι στα μεγάλα αστικά κέντρα της χώρας, ειδικά από τις αρχές της δεκαετίας του 30 και εξής, πραγματοποιήθηκαν οι απαραίτητες ζυμώσεις και διεργασίες, οι οποίες μετέβαλαν καθοριστικά τις κοινωνικές και πολιτικές ισορροπίες που αναδύθηκαν τη δεκαετία του 40. Μεταπολεμικά, η διάκριση της προσφυγικής ψήφου από εκείνη των γηγενών είναι δύσκολο να ανιχνευθεί. Παρόλο που οι λαϊκιστικές συμπεριφορές δεν είχαν εκλείψει, η ολοκλήρωση της αγροτικής αποκατάστασης, η μεικτή γάμη, αλλά πρωτίστως οι νέες πολιτικές, οικονομικές και κοινωνικές συνθήκες που διαμορφώθηκαν στο καμίνι της κατοχής και του εμφυλίου πολέμου, διέσπασαν τις παραδοσιακές κομματικές αντινομίες, αναδεικνύοντας νέα ερωτήματα όσο και νέους άξονες γύρω από την περιχαράκωση της ψήφου.